χρόνους, αρχή που βγήκε ο Χριστός, Άγιος και πνευματικός, στη γη να περπατήσει και να μας καλωσορίσει. Άγιος Βασίλης έρχεται κι όλους μας καταδέχεται από τη Θεσσαλία, συσσαρχός της Αγγελία. Κρατάει πένα και χαρτί, ζάχαρο καλό ψυχωτή, χαρτί και καλαμάρι, δες και με το παλικάρι. Σ' αυτό το μαγαζί που ήρθαμε, πέτρα να μοιραήσει κι ο νοικοκύρης του σπιτιού χίλια χρόνια να ζήσει 1100. Φέρτε μας και το πετρινό, φέρτε μας και την κότα για να πάμε σ' άλλη πόρτα. Καλησπέρα και του χρόνου.